Δόντια του παιδιού αργότερα. Καλημέρα σας, κυρία Ροϊνιώτη, παιδοδοντίατρος. Η κυρία Ροϊνιώτη είναι κοντά μας για να μας βοηθήσει να σχεδιάσουμε την οδοντιατρική πρόληψη για τα παιδιά μας. Μια μητέρα που θυλάζει θα δει έχει ένα παιδί με πιο γερά δόντια. Είναι και αυτό αποδεδειγμένο επιστημονικά ή απλά το υποθέτουμε? Απλά το υποθέτουμε, βέβαια συμβαίνει στη γενικότερη καλή υγεία του παιδιού. Γιατί σε εκείνη την εποχή θυλάζει η μητέρα, ακόμα τα παιδιά δεν έχουν βγάλει τα δόντια ή ξεκινάνε να τα βγάζουν. Λοιπόν, να δούμε τι γίνεται τώρα με τα παιδάκια μας τώρα που ξεκινάνε στο σχολείο. Οδοντίατρο θα πάμε και τι εξετάσεις θα τους κάνουμε? Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προλάβουμε οποιοδήποτε τυχόν επίγον περιστατικό. Πρέπει να τσεκάρουμε τα δόντια των παιδιών, τη γνάθο τους, το πώς αλλάζουν δόντια. Μην ξεχνάμε πως τα πρωτάκια είναι σε πολύ δύσκολη φάση. Έρχονται μόνιμα δόντια. Κουνιούνται τα παιδικά δόντια, πέφτουν και αλλάζουν και δημιουργείται ένας πανικός γιατί τα παιδάκια δεν το ξέρουν αυτό και πονάνε, αλλά γκρινιάζουν και έχουν και πάρα πολλά γενικά συμπτώματα. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά τα οποία εμφανίζουν πυρετό, όταν λέμε πυρετό 10, όχι 40, 37 και 8. Παιδιά που σου λένε ότι με πονάει το αυτάκι μου ενώ δεν είναι το αυτάκι τους γιατί βγαίνει το δόντι και πολλές φορές πέφτουν οι μανάδες και δίνουν αντιβιωτικά που δεν χρειάζονται. Τα έχουμε εύκολα τα αντιβιωτικά. Τα έχουμε εύκολα στην Ελλάδα τα αντιβιωτικά και δημιουργείται μια ανησυχία η οποία δεν υπάρχει λόγος. Εάν ήδη είχε προηγηθεί μια επίσκεψη στον οδοντίατρο, όλα αυτά θα ήταν γνώριμα και θα είχαν δρομολογηθεί. Πότε όμως πρέπει να ανησυχήσουμε? Υπάρχουν ενδείξεις στα δόντια μπορεί να βγαίνουν με τέτοιο τρόπο ώστε να χρειάζεται επέμβαση από οδοντίατρο? Κοιτάξτε, στην ηλικία της πρώτης δημοτικού που έχω να κάνω με παιδάκια 5,5 με 6,5, δεν χρειάζεται καμία επέμβαση όσον αφορά το πώς βγαίνουν τα δόντια. Αφήνουμε τη φύση δηλαδή. Αφήνουμε τη φύση. Υπάρχει το μόνο πράγμα που υπάρχει και ίσως δημιουργεί έτσι μια ανησυχία είναι όταν καμιά φορά βγαίνει το παιδικό δοντάκι πίσω από το. Βγαίνει το μόνιμο δοντάκι πίσω από το αυτό παιδικό. Δεν είναι σπάνιο φαινόμενο. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Πάρα πολύ συχνά. Θα γίνει στραβό το δόντιο, το μεγαλώσει? Αυτό είναι μύθος. Είναι μύθος, Είναι μύθος. Έτσι, το στραβό δόντι έχει να κάνει με τα δόντια που έχουν οι μαμάδες μας και οι μπαμπάδες μας, με το πώς είναι η κληρονομικότητα και το DNA μας. Δεν έχει να γίνει με το πώς βγαίνουν τα δόντια τα παιδικά. Τα βγάζουμε, τα σπάμε τα δόντια των παιδιών εμείς ή τα αφήνουμε να πέσει μόνο του? Μπορείτε να τα βοηθήσετε και δεν τους κάνετε κακό. Όπως δεν κάνει και κακό, μη βάζεις τη γλώσσα σου, μη βάζεις τα δάχτυλά σου, θα στραβώσουν τα δόντια. Αυτά είναι όλοι μύθοι της γιαγιάς μας. Μάλιστα. Δεν ισχύουν. Έχουν δυσκολία τα παιδιά στο να πλύνουν τα δόντια τους ή είναι οι ίδιοι γονείς που δεν πλένουν τα δικά τους και μαθαίνει το παιδί να μην πλένει τα δόντια? Έχετε απόλυτο δίκιο. Το παράδειγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν σε δει η μαμά να βλέπει τα δόντια και να τα επιμελεί σε κάθε βράδυ, σαφώς και το παιδάκι θα τρέξει από πίσω. Όμως τα παιδιά γενικά είναι δύσκολα στο να τους βάζεις καινούργια πράγματα. Θυμηθείτε πόσο δύσκολο ήταν να τους βγάλεις στην μπάνα και να μάθουν να πηγαίνουν στην τουαλέτα. Το θυμάμαι. Σαν χθες, παρότι έχετε μεγάλα κορίτσια. Λοιπόν, του να βουρτσίζουν τα δόντια είναι πάρα πολύ σημαντικό και εδώ έρχεται η επίσκεψη στον οδοντίατρο, γιατί έτσι μαθαίνει και τους γονείς και το παιδί πώς να επιμελούνται το στόμα τους και τα δόντια τους. Πολύ σας ευχαριστούμε, κυρία Ροϊνιώτη, που ήσασταν κοντά μας. Εγώ, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.